γραφολογία για μένα είναι πολλές υπογραφές, πολλά γράμματα και πολλά χαρτιά. Αν τα κριτήρια που επιλέγουν το επάγγελμα είναι καθαρά οικονομικά. Το speed dating είναι για μένα η καλύτερη δουλειά του κόσμου. Η γενετική ιατρική είναι μια θαυμάσια εμπειρία, θα έλεγα. Το κύριο Στοάτου είναι ένα άκρως επικίνδυνο επάγγελμα. Πρέπει να έχεις πάθος για αυτό που κάνεις και να μην ακούς τη γνώμη του κόσμου. Η πληροφορική είναι επάγγελμα και του παρόντος και του μέλλοντος. Η κρίση, η εποχή, η καθημερινότητα γεννούν νέες ανάγκες, νέα επαγγέλματα. Πολλές φορές το άκουσμά τους προκαλεί άλλοτε θυμηδία και ενίοτε αναπόλυση. Ταυτόχρονα, η ραγδαία ανάπτυξη της τεχνολογίας και η έκρηξη της γνώσης επιβάλλουν νέες συνθήκες στην ανταγωνιστικότητα των οικονομιών, στην παραγωγική διαδικασία και στην αγορά εργασίας. Έτσι, με γοργούς ρυθμούς, παλιά επαγγέλματα χάνονται και η αποκαλούμενη κινητικότητα γίνεται βασικό στοιχείο της αγοράς εργασίας. Επίσης παλιό, αλλά πολύ σπάνιο, είναι και το επάγγελμα του γραφολόγου. Πρόκειται για επιστήμονες που μπορούν να ταυτοποιήσουν την πατρότητα ενός κειμένου ή υπογραφής, αλλά και να αναδείξουν πτυχές και ιδιότητες του χαρακτήρα των ανθρώπων. Η γραφολογία χωρίζεται σε δύο βασικούς κλάδους, στη δικαστική γραφολογία και στην αναλυτική γραφολογία. Η δικαστική ασχολείται με πλαστότητα υπογραφών και γραφών, όπως είναι συναλλαγματικές επιταγές ή μια διαθήκη. Και η αναλυτική γραφολογία ασχολείται με την ανάλυση προσωπικότητας, η οποία μπορεί να έχει εφαρμογή στην επιλογή προσωπικού, σε παιδικές και εφηβικές γραφές, σε σχέσεις ανάμεσα των δύο προσώπων και αυτές είναι οι βασικές κατηγορίες της αναλυτικής. Στην Ελλάδα δεν υπάρχει κατοχυρωμένο δίπλωμα για να γίνεις είτε αναλυτική είτε δικαστική γραφολόγος. Γίνονται κάποια σεμιναριακά μαθήματα που σε καμία περίπτωση δεν αποτελούν δίπλωμα σπουδών. Στην Ευρώπη μπορείς να απευθυνθείς στην Αγγλία, στην Ιταλία, Γαλλία, όπου πλέον είναι κατοχυρωμένο ως επάγγελμα. Είναι 3 χρόνια η αναλυτική γραφολογία και από εκεί πέρα παίρνεις εξειδίκευση, δηλαδή αποφασίζεις αν θα κάνεις δικαστική γραφολογία, παιδικές γραφές, επιλογή προσωπικού. Δηλαδή 3 χρόνια οι βασικές σπουδές είναι 1 χρόνο η εξειδίκευση. Στην δικαστική γραφολογία είναι οι δύο πλευρές που μπορούν να έρθουν να σου απευθυνθούν. Πρώτα είναι το δικαστήριο, δηλαδή οι δικαστές σε επιλέγουν μέσα από τον κατάλογο των δικαστικών γραφολόγων και σου αναθέτουν κάποια υπόθεση, ούτως ώστε να αποφανθείς αν κάποια απογραφή είναι πλαστή ή όχι. Όμως μπορείς να λειτουργήσεις και ως τεχνικός σύμβουλος, οπότε θα σου έρθουν χωρίς να σε έχει διορίσει το δικαστήριο η αντίδικη για να κάνεις κάποια απλή γνωμοδότηση, η οποία βέβαια μετράει και στο δικαστήριο ανάλογα την δουλειά που έχεις κάνει. Βάζεις και μια υπογραφή στο τέλος. Ωραία, στο ψυχογράφημά μου, έτσι. Ναι. Δεν θέλω να ακούσω καν την ετοιμιγορία. Η υπογραφή σου θα μπορούσα να πω ότι έχει καλλιτεχνικά στοιχεία. Είσαι άνθρωπος ο οποίος έχεις βάλει πάρα πολλές φορές την υπογραφή σου, έχεις αποκτήσει σταθερό υπογραφικό τύπο. Δεν πλαστογραφείτε πάντως. Αλλά όσο πιο πολλά στοιχεία έχεις, τόσο πιο δύσκολο είναι να την αντιγράψει κάποιος. Και εσύ έχεις πάρα πολλά. Τα κλασικά επαγγέλματα έχουν λίγο παρέλθει, δηλαδή θα συναντήσουμε πολλούς δικηγόρους, πολλούς γιατρούς. Πλέον η εξειδίκευση σε οποιοδήποτε κλάδο είναι και η λύση το να ξεχωρίσεις και αν είσαι καλός να πας μπροστά. Σε ό,τι και να κάνεις, μπορεί να έχεις κάποιο ταλέντο, αλλά αν δεν το δουλέψεις και αν δεν το αναπτύξεις, θα μείνει απλά ένα ταλέντο. Μας αλλάζουν και οι στιγμές αυτές, που άγνωστο πόσο θα διαρκέσουν, αποκαλούνται ιστορικές. Μία εποχή πεθαίνει και άλλη μία προσπαθεί να γεννηθεί. Επαγγέλματα γεννιούνται και πεθαίνουν. Και οι άνθρωποι, στο κατόφλι των καιρών, προσπαθούν να προσαρμοστούν και να επιβιώσουν, επιστρατεύοντας ακόμα και το χιούμορ. Υπάρχει χώρος για τον καθέναν. Και η ζωή μπορεί να είναι ελεύθερη και ωραία, αρκεί να ξαναβρούμε το χαμένο μονοπάτι.